Πρώτα έπαισα μπάλα, μετά έπαισα μπάσκετ. Δεν το πίστευα να κάνω το όνομά μου σε όλο τον κόσμο στο βόλεϊ. Στην Ελλάδα το βόλεϊ, το καλό βόλεϊ, ότι λες high level, ήταν μέχρι το 2010. Κάποιες φορές αυτό έγινε και πρέπει να το accept it. Δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο γι' αυτό. Λοιπόν, Λίμπερμαν, πίσω σε γνώριμα μέρη. Για τον πολύ κόσμο είσαι γνώριμη φιγούρα, ακόμα και αν δεν βλέπουν βόλεϊ, και αυτό σίγουρα είναι η μεγαλύτερη τιμή για έναν αθλητή. Καταρχήν, εγώ έρχομαι από μια χώρα ότι είναι πολύ δύσκολο να φύγεις από εκεί, ας πούμε. Μόνο ποδόσφαιρο βλέπουνε. Ήμουν πολύ lucky ότι εντάξει, με βρήκε ο μάνατζερ μου και μου έφερε εδώ, και από τότε άρχισα να κάνω αυτό ό,τι ήθελα, αυτό ό,τι μου άρεσε. Γι' αυτό είμαι τώρα εδώ, ποιος είμαι και πώς έχω κάνει όλο my sport life. Πώς έχει αλλάξει η Αθήνα από το 2004 όταν πρώτο ήρθες? Ήταν μια Αθήνα των Ολυμπιακών Αγώνων στα καλύτερά της τότε. Ναι, τότε εντάξει, πρώτη μου άρεσε ο Ολυμπιακός. Πήρα συμβόλαιο από Παναθηναϊκός, ας πούμε, μόλις ήμουν στο 4 χρονιά στην Ελλάδα. Και άλλασε τη ζωή μου, ας πούμε. Έγινα πατέρας, έχω 3 παιδιά. Έχω μια οικογένεια ότι τα έχουμε κάνει, ας πούμε, πολύ καλά. Και μέχρι τώρα, πώς βλέπω, το ελληνικό βόλεϊ έχει ανέβει πάρα πολύ. Και δεν είναι μόνο Ολυμπιακός και Παναθηναϊκός, είναι και Μίλωνας τώρα, είναι και ΠΑΟΚ, είναι και Σύρος, είναι δύσκολο ΜΑ, Όφη. Όλες οι ομάδες έχουν γίνει δύσκολες για να παίξεις μεταξύ της. Το να μεγαλώνεις σε μια Κολομβία των 80's μοιάζει από μόνο του μια περιπέτεια, έτσι ήταν? Αν και ήσουν πολύ μικρός, γεννήθηκες το 85. Ναι, είμαι στο 86. Εντάξει, από μικρός πρώτα έπαισα μπάλα, μετά έπαισα μπάσκετ, γιατί η μάμα μου και ο πατέρα μου ήταν μπασκετμπολίστες. Αλλά μετά πήγα στο βόλεϊ και ήταν σαν ότι να περάσω το χρόνο μου, ας πούμε. Δεν το πίστευα ότι να κάνω το όνομά μου σε όλο τον κόσμο και να γίνω καλός παίκτης μέσα στο βόλεϊ. Αλλά ποτέ δεν ξέρεις τι ο Θεός να έχει για σένα πρόσφατα κατάρρευση μετά. Τι μέρος είναι το Απαρταδό που γεννήθηκες? Απαρτάδο. Μικρό μέρος. Ναι, είναι μικρό. Εντάξει, όχι τόσο μικρό, αλλά είναι ένα μέρος ότι εκεί τα λέμε ότι πολλοί, πώς να το πω, a lot of babies are coming, they are born and a little are, growing up, because είναι πολύ δύσκολο η ζωή εκεί. Κλέβουνε, σκοτώνουνε, αλλά είμαι πολύ χαρούμενο ότι γεννήθηκα σε αυτό το μέρος, γιατί από εκεί άρχισα το βόλεϊ, από εκεί είναι η οικογένειά μου, μακάρι να γίνει καλύτερα. Είσαι παντρεμένος πλέον, έχεις παιδιά, αλλά σε ένα σενάριο με National Hero θα διάλεγες πόστερ με Βαλντεράμα ή με Σακύρα? Όχι, Βαλντεράμα. Ο Βαλντεράμα ήταν πρώτος εκεί, τότε ήταν μεγάλη ιστορία αυτός. Και Βαλντεράμα και Γίτα και Ασπρίγια, ήταν αυτός. Αυτά τα παιδιά πολύ σημαντικό για το ποδόσφαιρο στην Κολομβία. Ένας 19χρονος, 20χρονος αθλητής που φεύγει από την Κολομβία για να βρεθεί στην Νίκαια, στην άλλη άκρη του κόσμου, πώς συμβαίνει αυτό? Είναι μια μεγάλη περιπέτεια, είναι ένα ταξίδι στο άγνωστο? Ήταν δύσκολο, γιατί πραγματικά ο πατέρα μου δεν ήθελε να φύγω. Η μαμά μου έλεγε πήγαινε, είναι το όνειρό σου. Εντάξει, ο πατέρα μου ήθελε πιο πολύ να σπουδάσω. Γιατί εγώ μόλις τελείωσα μόνο το σχολείο, πήγα για πανεπιστήμιο, αλλά δεν πρόλαβα. Ήρθα εδώ κατευθείαν, χωρίς το λόγο από τον πατέρα μου. Μόνο η μαμά μου είπε φύγε, μου στείλανε τα εισιτήρια και έφυγα. Με τον μάνατζερ μου, Κώστα Μαργαρίτης, ότι πραγματικά μέχρι τώρα μου έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Σαν πατέρα το έχω. Και από τότε μου άρεσε στην Ελλάδα, ήρθα εδώ και δεν ήταν εύκολο να φύγω. Πραγματικά, γιατί είχα μάθει άλλα πράγματα. Ήρθα στην Ελλάδα, ήμουν μόνο μου, έκλαιγα, δεν μπορούσα να πάω έξω γιατί δεν ήξερα τη γλώσσα. Ήταν πάρα πολλά πράγματα δύσκολα για μένα, αλλά μετά τα κατάφερα. Το ότι πήγε σε μια Νίκαια που ήταν και ωραία, ήταν και ομίνα, ήταν μια φωλιά Κολομβιανών. Ήταν ένα safe zone, ήταν μια μεγάλη βοήθεια αυτό. Ναι. Εντάξει, δεν μέναμε μαζί, γιατί αυτά τα παιδιά είχαν τις κοπέλες τους, δεν ξέρω τι είχατε εκεί. Εγώ δεν είχα κανένας.
Αλλά ο κύριος Δρίκος μίλαγε και ισπανικά αυτός. Αυτό με βοήθησε πάρα πολλά. Και να του πω ένα μεγάλο ευχαριστώ γιατί ήμουν μικρός τότε και με μίλαγε πάρα πολλά να αλλάξω το μυαλό και αυτά, γιατί δεν ήμουν πολύ εύκολο παιδί. Αλλά είχα βοήθεια από τα παιδιά από τον Νίκαια, γιατί με μάθανε κάποια πράγματα να πω αυτό και να μην πω αυτό, γιατί το ξέρεις. Στην Ελλάδα σε μάθανε τα πράγματα ότι δεν πρέπει να τα πεις. Αλλά ήταν μεγάλη βοήθεια όλα τα παιδιά στην Νίκαια. Οπότε από τότε έμαθες τη γλώσσα, από πολύ νωρίς. Από τον πολύ νωριά. Άρχισα να τη μάθω μόλις ήμουν στο Παγκράτη. Από τότε άρχισα να μάθω πιο πολύ, αλλά ήξερα από πριν κάποια μικρά ότι με έχουν μάθει τα παιδιά στο Νίκαια. Και μετά την παρένθεση για τη σεζόν από το Παγκράτη έρχεται ο Παναθηναϊκός, που είχε μια υπερομάδα με Μαρτσέλο, με Ντάντε, με Γκόμες, σαν να βρίσκεσαι σε έναν παράδεισο. Ήσουν ο έξτρα ξένος, αν δεν κάνω λάθος τότε, ο τέταρτος ξένος. Μόλις υπογράφω στο Παναθηναϊκός, πήγα στο Παγκράτη, γιατί με έδωσαν δάνειο εκεί. Τότε πήγα εκεί, δεν έπαιζα την πρώτη χρονιά με το Παναθηναϊκός και εντάξει, ήταν λίγο. Δεν μου άρεσε, γιατί νόμιζα τότε ότι μπορούσα να παίξω, αλλά τελικά δεν μπορούσα να παίξω την πρώτη χρονιά, γιατί ήταν πάρα πολύ high level. Ήταν και ο Γκόμες εκεί και ήταν πολύ καλός παίκτες. Αλλά μετά ότι πήγα από Παγκράτη στο Παναθηναϊκός, άρχισα να μάθω πράγματα και από όλα τα παιδιά στην ομάδα για βόλεϊ, ας πούμε, γιατί έβλεπα πώς έπρεπε να γίνεται τα στυπήματα, τα defense, τα service και όλα και αυτό, και δεν ρώταγα, μόνο κοίταζα εγώ. Κοίταζα και έξι έμαθα πάρα πολύ. Αυτό που λένε οι τωρινοί προπονητές, οι προπονητές ψηλού επίπεδου, ο GSR αθλητής. Ναι, ακριβώς, ναι. Εκείνη η ομάδα του Παναθηναϊκού ήταν πραγματικά εξαιρετική, αλλά ίσως να δείξει τον εαυτό της. Δεν πήρατε πρωτάθλημα, αν θυμάμαι σωστά. Πήρατε κύπελλο, Super Cup. Πρωτάθλημα δεν πήρατε και δεν πήγατε και σε Final Four Champions League, που ήταν ένας μεγάλος στόχος. Ναι, πραγματικά στο Champions League αυτό με πόγναγε πάρα πολύ. Νομίζαμε ότι και μπορούσαμε να τα κάνουμε. Αλλά στο τέλος στην Ιταλία ήταν με μεγάλη ομάδα Πιασένσα. Εντάξει, τι να πω αυτό, ήταν τραγικό. Αλλά μετά πήγαμε για τελικό Chef Cup. Εντάξει, δεν ήταν το ίδιο, αλλά εντάξει, κάτι ασύστηκο την άλλη χρονιά κάναμε κάτι καλό. Εντάξει, η Παναθηναϊκός είναι μεγάλη ομάδα, ότι κάθε χρονιά είναι καλύτερη. Τότε ήσασταν μονίμως πρώτοι στη regular season και κάτι στράβανε στους τελικούς. Ήταν θέμα άγχος, ήταν θέμα απαιτήσεων, ότι πρέπει κάποια στιγμή να αλλάξει το τσιπάκι και να έρθει ο τίτλος. Ναι, και τότε ήταν τη δεύτερη χρονιά μου, ναι. Ήταν Ντάντε, Μαρσέλο, εγώ, Πανταλεό. Στο τρίτο τελικό νομίζω ότι εγώ τραυματίστηκα το πόδι μου. Δεν έπαιζα μετά πια. Αλλά εντάξει, ήταν πράγματα ότι από προπονητής, γιατί δεν είχαμε νομίζω καλές σχέσεις. Δεν λέω ότι είστε ο προπονητής, αλλά αυτά άλλα δεν είχε καλές σχέσεις μέσα στην ομάδα και αυτά είναι δύσκολο να χαρίσεις κάτι. Αλλά σε αυτή τη χρονιά χάσαμε με τον Ηρακλής, νομίζω, αλλά εντάξει. Η Ηρακλής είχε πάρα πολύ καλή ομάδα όλσα και πέσανε πάρα πολύ καλή εκεί στη Θεσσαλονίκη. Τότε δεν ήταν εύκολο να πάρεις πρωτάθλημα αυτή τη χρονιά. Ήταν μια περίοδος που το ελληνικό πρωτάθλημα έμοιαζε με All-Star Game. Πέρα από σένα, όπως είπες, και ο Ηρακλής που ήταν πανίσχυρος, είχε τον Νίλσον, ακόμα γίνοντας στα πρώτα του, είχε τον Μίλκοβιτς Ολυμπιακός. Νιώθατε ότι παίζατε σε ένα πρωτάθλημα, αν όχι το κορυφαίο, ένα από τα κορυφαία? Νομίζω ότι στην Ελλάδα το βόλεϊ, το καλό βόλεϊ, ότι λες high level, ήταν μέχρι το 2010. Γιατί πραγματικά από 2005, δεν ξέρω πριν, αλλά από 2005 μέχρι το 2010 ήταν πάρα πολύ famous player στην Ελλάδα. Και πραγματικά το πρωτάθλημα ήταν πάρα πολύ δυνατό, πάρα πολύ καλό, γιατί όλο το κόσμο το έβλεπε. Όχι ότι δεν το βλέπανε. Το ελληνικό βόλεϊ ήταν πάρα πολύ καλό. Δεν λέω ότι τώρα είναι κακό. Είναι καλό. Ανέβει σιγά σιγά. Αλλά πριν ήταν κάτι ότι σου αρέσει να το δεις, κατάλαβες αυτό. Και αυτό που είπες πριν για το Chef Cup,
το 2009 μπαίνετε σε ένα ΟΑΚΑ, βλέπετε όλο αυτόν τον κόσμο και παίζετε έναν απίθανο ημιτελικό με την Κούνεο, μια τρομερή ανατροπή. Τι σκεφτήκατε όταν μπήκατε στο γήπεδο, ότι μπορεί να το πάρει αυτή η Αύρα το παιχνίδι μόνη της? Κοίτα, φανατικοί βοηθάνε πάρα πολύ. Δεν λέω όχι, βοηθάνε πάρα πολύ. Αλλά τα πράγματα είναι ότι όποιος παίζουν αυτός είναι ότι να πάρουν τα παιχνίδια. Το πρώτα 2 με το Κούνιο δεν παίζαμε πολύ καλά. Ήτανε και εγώ πίστευα ότι... Εγώ άρχισα να κλαίω γιατί πίστευα ότι πάει. Αλλά μόλις το γυρίσαμε και κερδίσαμε 3-2 ήταν κάτι φανταστικό. Κανένας το περίμενε. Γιατί ο Κούνιο ήταν μια ομάδα ότι ήταν στις καλύτερες του κόσμου. Και μετά πήγαμε τελικό. Εντάξει, με μια ομάδα ότι ήταν πάρα πολύ καλή. Ήταν πρωταθλητής στη Ρωσία, είχαν το Μουρσέσκι, είχαν το Πασαδόρος, το κάνουμε το όνομα, ήταν ένας σπουδαίο Πασαδόρος πολύ καλός. Και είχαν κάποιο 2 ακραίο ότι ήταν national team από Ρωσία και ήταν φοβερός. Χάσαμε 3-1, 3-0, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι καλά. Εντάξει, η ομάδα από Ρωσία ήταν πάρα πολύ καλή. Όλες τις ομάδες και στη Ρωσία είναι πολύ καλές. Αλλά το καλό, εντάξει, μπήκαμε 4 και εντάξει, κάναμε νομίζω καλή δουλειά στην αναφορά. Ίσως είχατε αδειάσει από την υπερπροσπάθεια του ημιτελικού όταν παίξατε με τη Λοκομοτίβ. Ναι, αυτό μπορεί να έχει, γιατί εντάξει, παίζαμε 5 σετ. Τελειώσαμε αργά. Την άλλη μέρα, εντάξει, είμαστε κοραμένοι, αλλά και αυτό δεν νομίζω ότι πρέπει να χάσουμε κάτι. Αλλά εντάξει, η ομάδα από Ρωσία ήταν πολύ καλή. Και πίσω γι' αυτό χάσαμε το τελικό. Και ίσως 2 από τα καλύτερα παιχνίδια που να έχεις ζήσει και να έχεις παίξει ήταν οι 2 τελικοί του Τροκαντερό, το 9 και το 10 με τον Ολυμπιακό, που ξεκίνησαν από κακή αφορμή, από τα επεισόδια στην Πάτρα, αλλά ήταν 2 τελικούς που ακόμα τους συζητάμε. Εντάξει, αυτοί 2 τελικό ήταν πολύ καλό, γιατί εντάξει, ήταν και ο Μίλκοβιτς και εγώ, έξι μιλάγανε έξω, ας πούμε. Αλλά είχα πει εγώ κάτι ότι ούτε ο Μίλκοβιτς ούτε εγώ δεν μπορούμε να πάρουμε το παιχνίδι ούτε το πρωτάθλημα μόνοι μας. Και άλλος παίκτες πρέπει να βοηθάνε. Αλλά στο τέλος, ο Ολυμπιακός έπαιζε καλύτερα και πήρε το πρωτάθλημα. Αυτό. Και όσον αφορά στη σχέση με το τελικό του Chef Cup του 9, υπάρχει και ένα Challenge Cup του 11, όταν είσαι πλέον στην Αρκάς, πάλι με μια υπερομάδα, με τη Ματσεράτα. Ήταν μια χαμένη ευκαιρία ή μια υπέρβαση ότι εκείνη η Αρκάς έφτασε κοντά σε έναν ευρωπαϊκό τίτλο? Αυτή τη χρονιά τα παλάβαμε πάρα πολύ. Φαντάζομαι ότι ο πρόεδρος στην Αρκάς έλεγε να φέρνει το Final Four στη Σμύρνη και ο προπονητής μας είπε όχι, θέλω να περάσω 6. Δεν θέλω να τα φέρεις εδώ και να περάσουμε 6 εύκολα. Και πήγαμε, κερδίσαμε όλες τις ομάδες εκεί δύσκολα, αυτό στο Νοβαρσιβίσκ και από Ρωσία, ότι ήταν φανταστική ομάδα. Και μετά πήγαμε το τελικό. Εντάξει, η Ματσεράτα ήταν φοβερή. Έχει όλους τους παίκτες πάρα πολύ καλός. Το Κόντε, αυτός ο διαγωνιός, ο ακερός από το Αργεντινή, και ήταν πολύ καλός. Εντάξει, δεν μπορούσαμε κι άλλο, αλλά γιατί είμαστε εκεί όλοι νέοι, γιατί ήταν παιδιά. Φαντάσου, εγώ τότε ήμουνα 26, νομίζω 27, τα άλλα παιδιά ήταν 24, 22 και 6 πήγαμε τελικό Challenge Cup. Δεν το περίμεναμε, αλλά το κάναμε και πήγαμε. Ήταν μια περίοδος που έφυγες από την Ελλάδα την ώρα που άρχιζε η κρίση και μια δύσκολη περίοδος για το βόλεϊ που κράτησε για αρκετά χρόνια και ο Παναθηναϊκός άρχισε να παρακμάζει εκείνη την περίοδο και πας στην Τουρκία που το βόλεϊ αρχίζει να εκτοξεύεται. Έμοιαζε μια ιδανική επιλογή αυτό. Να πήγες στην Τουρκία ήταν πολύ δύσκολο. Δεν ήθελα να φύγω από την Ελλάδα με τίποτα. Ήρθα από Τουρκία, από την ομάδα που να υπογράφω εδώ και αυτά. Δεν ήθελα να υπογράφω καθόλου. Ο μαναγέρ μου είπε κάτω, ο μαναγέρ μου άρχισε να κλαίει. Εγώ να αρχίζω να κλαίω κι εγώ. Αλλά ήταν 3 χρόνια στην Αρκάς ότι ήταν δύσκολο, γιατί είχα μάθει εδώ στην Ελλάδα όλα την κουλτούρα και το φαγητό, το κόσμο εδώ. Στην Τουρκία δεν είχα την ευκολία να το πω την αλήθεια. Αλλά ήταν 3 χρόνια φανταστική, γιατί πήραμε όλα. Πήραμε στο τελικό
Πήγαμε στο τελικό στη Θεσσαλονικά, πήγα στο Final Four στο Champions League, ότι δεν πήγαμε το Παναθηναϊκός και έλεγα πώς είναι η ζωή έξι. Πήραμε πρωτάθλημα, κύπελο, Super Cup. Αυτά τα τρία κολλιά ήταν γαμάτι πολύ καλά, πραγματικά. Και ήταν το πρώτο πρωτάθλημα στην καριέρα σου αυτό, έτσι. Δεν είχες πάρει μέχρι τότε. Όχι, δεν είχα πάρει, όχι. Θυμάσαι πως το γιόρτασες? Τι να πω. Είναι πάρα πολύ private, δεν ήθελα να πω αυτό, αλλά I was not so happy so much. Γιατί έχει γίνει κάποια πράγματα πριν αυτό, πριν από να πάρουμε το πρωτάθλημα. Δεν μπορούσα να κοιμήσω, έπαιρνα χάπια να κοιμήσω. Ήταν δύσκολο. Δεν το γιορτάσα πολύ καλά. Φαντάζομαι ότι ήθελα να φύγω από εκεί και ήρθα με καράβι από Σμύρνη, πήγα καράβι κάπου εκεί στην Ελλάδα και από εκεί ήρθα εδώ στο Πειραιάς. Ήταν 15 ώρες, ξέρω πώς το έκανα. Αλλά δεν ήμουν πολύ χαρούμενος από αυτά ότι είχα πάθει πριν. Ήσουν τότε στη Σμύρνη και η ζωή τα φέρνει έτσι που πλέον παίζει σε μια ομάδα της Νέας Σμύρνης. Υπάρχει έντονο το προσφυγικό στοιχείο από τους Έλληνες που ήρθαν από τη Σμύρνη. Το ζεις αυτό, καταλαβαίνεις κάποιο είδες σύνδεση? Όχι, μου είχαν πει ότι η Σμύρνη ήταν Ελλάδα πριν, ας πούμε, και Κωνσταντινούπολη νομίζω. Αλλά μου είπαν ότι από αυτά ότι έχει γίνει εδώ με τα war και όλα και αυτά, εντάξει. Αλλά η Σμύρνη είναι πολύ ωραία. Είναι όμορφα, μπορείς να πας όπου θέλεις, δεν υπάρχει πρόβλημα γι' αυτό. Είναι μόνο ότι δεν είναι Έλληνας. Αυτό. Τι ήταν αυτό που σε έκανε να γυρίσεις στην Ελλάδα για τον Ολυμπιακό λίγα χρόνια μετά? Και όλα αυτά σε ένα πρωτάθλημα που δεν ήταν στα καλύτερά του ακόμα, δεν είχε ξαναβρει ρυθμό. Εγώ ήμουνα Τουρκία, μέσα στο Γαλατασαράι ήμουνα. Η γυναίκα μου ήταν έγκυος και είπα στο μάνατζερ μου: θέλω να έρθω στην Ελλάδα, γιατί πρώτα θέλω να γεννηθεί το παιδί μου εδώ. Και δεύτερα, εντάξει, αλλά με θέλει Ολυμπιακός, δεν έχω πρόβλημα. Πραγματικά, ας είναι to be professional. Καταλάβεις, δεν είναι ότι έκανα κάτι κακό για το φανατικό στο Παναθηναϊκός. Ας είναι η ζωή μου και αυτό πρέπει να κάνω. Πέρασα καλά στο Ολυμπιακός. Τα παιδιά ήταν πάρα πολύ καλά μαζί μου. Η διοίκηση, όλοι. Εντάξει, στο τέλος ήταν λίγο περίεργο πώς the thing finished. Αλλά δεν έχω κανένα παράπονο. Ο Ολυμπιακός με έδωσε αυτή την ευκαιρία να έρθω εδώ, να γεννηθεί το παιδί μου εδώ και να μένω στο σπίτι μου. Ήταν μια χαρά. Ένα πρωτάθλημα που τέλειωσε με break στο break και τρίτο break σερί. Και ήσασταν αντίπαλοι με τον Ντάντε. Ο ένας με κόκκινα και ο άλλος με ασπρόμαυρα πλέον. Πώς ήταν αυτή η σύνδεση? Εντάξει, εγώ ήθελα πάρα πολύ να χρήσω στον Ντάντε. Γιατί ήταν ένα μεγάλο παίκτη σε όλο τον κόσμο. Δεν περίμενα να χάσω με το ΠΑΟΚ. Πραγματικά σου μιλάω, δεν το περίμενα αυτό καθόλου. Ούτε να μας κερδίσουν μέσα στην έδρα μας. Αλλά αυτό είναι το σπορ. Τότε έχει έρθει το παιδί μου στο σωγί, ας πούμε. Και ήταν δύσκολο να κοιμήσω. Δεν κοιμήθηκα, αλλά 6 έπεισα. Δεν με νοιάζει, γιατί αγαπάω το βόλεϊ πάρα πολύ. Στο τέλος δεν είχα πάρα πολύ ενέργεια, να το πω την αλήθεια. Αλλά προσπάθηκα πάρα πολλά να πάρω το πρωτάθλημα, γιατί το ήθελα πάρα πολύ. Δεν έγινε. Μετά λέγανε διάφορα, ας πούμε, και λέω εγώ εντάξει, τι να πω. Περίμενες ότι δεν θα υπάρχει καλή υποδοχή στο παιχνίδι της Κυψέλης με τον Παναθηναϊκό? Όχι, δεν περίμενα έξι. Αλλά κάποιες φορές αυτό έγινε και πρέπει να το accept it. Δεν μπορεί να κάνεις κάτι άλλο γι' αυτό. Έχεις περάσει πολλά χρόνια της καριέρας σου, κυρίως στην Ασία, στην Τουρκία, στην Πορτογαλία, κάποια από αυτά. Είναι το Ομάν ίσως το πιο περίεργο μέρος που έχεις ζήσει? Και ένα μέρος που σε καμία περίπτωση δεν μοιάζει με την Ελλάδα και τον τρόπο ζωής. Όχι, Ιράν. Στο Ιράν, εγώ πήγα 15 μέρες. Μετά πήγαμε στην Τουρκία να παίζουμε φιλικά. Πήρα την οικογένεια μου από την Ελλάδα. Πήγαμε Ιράν. Μετά από μια Ντουμπάι είπα φεύγω, δεν θέλω να κάτσω εδώ. Δεν μπορώ. Πραγματικά είναι... Αυτή τη χώρα είναι για το κόσμο από εκεί, κατάλαβες. Δεν ξέρω, για μένα. Υπήρξε ποτέ μια ουσιαστική συζήτηση για να παίξεις στην Εθνική Ελλάδος? Ναι, νομίζω ότι ήταν τότε ήταν ο προπονητής ένα Αμερικανός. Δεν θυμάμαι το όνομα, αλλά ήθελε να γίνω Έλληνας. Εντάξει, μιλάγανε και όλα και αυτά, αλλά τι άκουσα εγώ, δεν ξέρω, αλλά είναι θέματα
αλήθεια, αλλά είπα ότι κάποιος παίκτης από την ελληνική ομάδα δεν θέλανε. Τότε λέω εντάξει, δεν πειράζει, δεν έχω πρόβλημα για αυτά. Με την ελληνική ομάδα από την Κολομβία έχω πάρει πράγματα κιόλας. Τότε... Αλλά πόναγα γιατί το ήθελα. Γιατί το ξέρω ότι μπορούσα να παίξω με την ελληνική ομάδα, αλλά κάποιος παίκτης από την ομάδα δεν θέλανε. Με την Κολομβία έπαιζες μέχρι και πρόσφατα, αν δεν κάνω λάθος. Και έχετε διακρίσεις και σε παναμερικανικό επίπεδο και σε... Ναι, πήγα στο Pan American Game, ναι. Και μετά είπα τέλος, δεν πάω κι άλλο. Δεν μπορώ να αφήνω την οικογένεια μου εδώ και να πάω και εκεί ένα μήνα και μετά πάλι εδώ. Γιατί πρώτα δεν πληρώνουνε. Εντάξει, πας για την καρδιά σου, ας πούμε, να πάει εκεί, αλλά δεν πληρώνουνε. Δεν δίνουνε για τους παίκτες, δεν δίνουνε πολλά πράγματα. Να χαρούνε, ας πούμε, κάτι. Έτσι, το αφήνουνε, εντάξει, κάνε, πήγαινε και ούτε καλό φαγητό το δίνω. Τότε για ποιο λόγο πας. Όπως είπες και εσύ, ήσουν από τα παιδιά που αγάπησαν το ποδόσφαιρο μικρός, αλλά το γεγονός ότι οι Βραζιλιάνοι και οι Αργεντίνοι κυριαρχούν στο ποδόσφαιρο δίνει σε χώρες όπως η Κολομβία, η Κούβα, η Βενεζουέλα την ευκαιρία να αναπτύξουν το βόλεϊ και να βγάζουν μονίμως ταλέντα μέχρι και σήμερα. Ναι, αλλά κοίτα, πραγματικά παράδειγμα στην Αργεντινή έχει πρωτάθλημα. Στην Κούβα όχι, δεν έχει. Στην Βενεζουέλα έχει, στη Τσιλή έχει, στο Μπολίβια φαντάσου έχει, στο Περού έχει. Και εμείς δεν έχουμε. Και έχουν καλούς παίκτες. Αλλά δεν τον νοιάσουν, δεν θέλουν. Δεν θέλουν να βάλουν λεφτά και φέρνουν οριγός, έρχονται οριγός και λένε όχι. Δεν ξέρω γιατί το λένε και για ποιο λόγο δεν θέλουν. Θέλουν πιο πολλά λεφτά, δεν ξέρω τι είναι. Αλλά πάντα στην Κολομβία να είναι μόνο ποδόσφαιρο. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Τόσα χρόνια παίζεις ως διαγώνιος και είχες ρόλο πρωταγωνιστή, το γεγονός ότι πλέον παίζεις κεντρικός σου αφαιρεί κάτι από την απόλαυση του παιχνιδιού? Πρέπει να βγαίνεις σε περιστροφές, να μοιράζεσαι τον χρόνο? Κοίτα, εγώ πραγματικά από την αρχή. Εντάξει, είχα πρόταση στη Σαουδική Αραβία να κάτσω πάλι, αλλά ήθελα να έρθω στην Ελλάδα γιατί τα παιδιά πρέπει πρώτα να κάτσουν εδώ 2 χρόνια σε ελληνικό σχολείο για να πάρουν τα χαρτιά. Και λέω φεύγω. Είχα μια ευκαιρία με το Μίλωνας, με σέλανε να έρθω εδώ. Ο Σάκης Σάρας, ο Λάπας και ο Μινούδης και ο Προέδρος, ο Τερνατόρ. Το σέλανε, εγώ είπα εντάξει, να πάω με λιγότερα λεφτά, από την αλήθεια. Αλλά ήταν κάτι ότι πρέπει να κάνω για τα παιδιά. Γιατί αλλιώς δεν μπορούν να πάρουν τα χαρτιά. Τότε γεννηθήκαν εδώ, τότε είναι ευκαιρία να πάρουν τα διαβατήρια και όλα και αυτά. Ήταν δύσκολο από την αρχή, γιατί να αλλάξεις θέση. Πόσα χρόνια παίζω διαγώνιος. Και τώρα, αδικά, ας πούμε, κεντρικός δεν είναι εύκολο. Δεν είναι. Κεντρικής πρέπει να είναι πάρα πολύ εύθυνος. Να βλέπεις, να νιώσει. Και πιστεύω ότι μπορώ να τα κάνω και αυτά, αλλά κάποιες φορές με δυσκολεύει. Το ότι είσαι σε μια ομάδα με προπονητή τον Ψάρα, με ανθρώπους γύρω από την ομάδα τον Λάπα και τον Μινούδη, που ήσασταν συμπαίκτες, Ναι. και με αντιπάλους που πλέον είναι είτε προπονητές είτε μάνατζερ είτε οτιδήποτε. Μόνο ο Αρμενάκης και ο Τζούριτς έχουν παραμείνει αθλητές από εκείνη τη γενιά τη δικιά σου? Είναι Τζούριτς, Αρμενάκης, Κοκκινάκης, στο Ολυμπιακό ήμασταν. Ποιος άλλος? Ακόμα και ο Ανδρεάδης σταμάτησε πέρυσι. Ανδρεάδης σταμάτησε. Εντάξει, όλοι σταματήσανε. Πόσο χρόνο είναι τα παιδιά, δεν ξέρω πόσο χρόνο είναι. Δεν ξέρω, 40, 41, δεν ξέρω. Αλλά εντάξει, χαίρομαι ότι τώρα είναι προπονητής όλοι. Και ο Σάκης Σάρας, και ο Λάπας είναι ο μάνατζερ εκεί, ο Μινούδης είναι ο μάνατζερ και αυτός. Κατσαδονίου είναι στο Καλαμάτα. Κάποια παιδιά ότι χαίρομαι να τους δω, γιατί ήταν πάρα πολύ καλά παιδιά. Δεν ήταν κακιά καθόλου. Ήταν πάρα πολύ καλά παιδιά και πάντα με κορυδεύαν, ας πούμε. Με πειράσαν όλη την ώρα και με νευρίζαν. Αλλά ήμουν πάρα πολύ χαρούμενος με αυτά τα παιδιά. Σε χρησιμοποιεί ο Ψάρας και λίγο σαν assistant coach? Όχι. Τώρα όχι. Δεν το... Εντάξει, μπορεί μετά από 2-3 χρόνια το σκέφτομαι, αλλά τώρα όχι. Απέναντι δεν με ρωτάει τίποτα. Σως κάνει τη δουλειά του και πιστεύω ότι θα κάνει καλά. Τότε, γιατί μέχρι τώρα είμαστε πρώτοι, τότε η δουλειά της θα κάνει καλά μέχρι τώρα.
Όσα χρόνια έπαιξε στην Ελλάδα σε διάφορες ομάδες, φόρεσες το 3, το 5, το 7, το 17, το 12 τώρα. Ωραία, φίλε. Δεν έχεις κάποιο γούρι ή αγαπημένο νούμερο? Ναι, το 7. Πάντα. Ποιος συμπαίκτης σου λείπει περισσότερο, είτε για παρέα είτε ως παίκτης από όλα αυτά τα χρόνια? Να το πω την αλήθεια, εγώ δεν είμαι παίκτης να πάω έξω με άλλους παίκτες. Εντάξει, να πήγαμε μία φορά, 2, αλλά ότι να πάμε για καφέ και αυτά, όχι, δεν είμαι τέτοιος, δεν ξέρω. Γιατί κάποιες φορές ότι πήγα με παιδιά, μίλαγανε για βόλεϊ. Και εγώ δεν μπορώ να κάνω προπόνηση. Κάνουμε βίντεο και να πάμε για καφέ, για φαγητό, να μιλάμε για βόλεϊ, δεν μπορώ αυτό. Είναι λίγο, δεν ξέρω, περίεργο, ας πούμε, δεν ξέρω. Και πέρα από αυτά που είπες για την επιστροφή σου στην Ελλάδα, για το Μίλωνα, ήταν μία από τις ατάκες του Ψάρα για να σε πείσει να έρθεις ότι ήρθε η ώρα να πάρεις πρωτάθλημα Ελλάδας? Ναι, μου το έχει πει, μου έστειλε μήνυμα και στο Instagram κιόλας. Και μου λέει, έραγαμε μαζί σου να κάνουμε αυτό ότι δεν έχει κάνει Μίλωνας πολλά χρόνια. Και να το δεις. Να το δεις και να με πιστεύει γι' αυτό. Και εγώ το έλεγα, ρε coach, πραγματικά δεν είμαι εγώ κίτρικος. Δεν ξέρω πώς να πάει. Ότι για το blog λέω. Το είπα, για το blog. Δεν ξέρω πώς να πάει. Αλλά από την αρχή είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και μου δεν πειράζει. Να σε κάνω το καλύτερο κίτρικος εδώ στην Ελλάδα. Να δεις ότι να είσαι το καλύτερο κίτρικος. Το πίστευα. Γιατί ό,τι μπορώ να κάνω, να το κάνω. Και μέχρι τώρα όλα πάει καλά. Και τελευταία ερώτηση. Έχεις παίξει σε πολλά γήπεδα και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Ποιο γήπεδο θα ήθελες να είναι η έδρα για το τελευταίο παιχνίδι όταν έρθει η ώρα να αποσυρθείς? Τι να πω τώρα. Εγώ να ήθελα να είναι με τον Ολυμπιακός. Ο τελικός. Δεν λέω ότι ο Παναθηναϊκός δεν πάει για τελικός και αυτά. Και ο ΠΑΟΚ, αλλά το έχω πει ότι το θέλω πάρα πολύ. Αυτό. Να είναι Ολυμπιακός, να είναι για τελικός με το Μίλον. Τέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ.